Συγγνώμη, να περάσω ένα λεπτό. Συγγνώμη. Πάμε, Κριστίνα! Μπράβο! Με το δεξί ξεκινά! Κριστίνα, με το δεξί! Μπράβο! Κριστίνα, με το δεξί! Δεξί να αριστερό! Μπράβο! Πήγαινε, δεν μας πίσω! Και πάλι το πλέον! Κριστίνα, εσύ με το δεξί να ξεκινάς, όπως ξεκινάμε πάνω! Πάμε, Κριστίνα! Oh, Christine, I feel sorry for you. Κριστίνα, ξεκινάμε το δεξί. Πώς ξεκινάμε είναι μετά αριστερό, εσύ είναι το δεξί. Εσύ είναι τίποτε αγάπη. Ψυχή! Έλα. Αμέσως αριστερό δεξί. Εκεί, μην την αφήνεις. Πάει. Και το πάει. Με έναν νης. Κριστίνα, με το δεξί ξεκινά. Εσύ πήγες στην κίνηση, τι περιμένεις, περιμένεις. Τι κάνεις, ξεκινά πρώτος. Εκεί, τώρα. Μπράβο. Μπροστά. Στο πλάι πάψεις. Στο πλάι. Με έναν νης, Κριστίνα. Μην κάνεις